μαζί. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά να κάνω κύκλους σαν ολόγιομο φεγγάρι στη σκηνή σου. Να τα φώτα τα θάμπα, να τα αστέρια φωτεινά, στα χέρια να στα αφήσω. Μάτια μου ψάξε να με βρεις, ψάξε στους δρόμους της σιωπής, μοναχός θα σβήνω τη μορφή. Ο Γιάννης έγραψε λοιπόν: θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω τον συνεργάτη μου, όλους τους ανθρώπους, όλους τους συγγενείς που αμέσως μετά το ατύχημά μου, πριν προλάβω εγώ να δω τη δύναμή μου, με στηρίξανε και μου δείξανε την αγάπη τους, διοργανώνοντας αυτή τη συναυλία. Επιπλέον, θέλω να ευχαριστήσω τους καλλιτέχνες που τόσο πρόθυμα δέχτηκαν να μεταφέρουν στον κόσμο με τη μουσική τους τα συναισθήματά μου. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο πολύ και τέλος, μέσα από την καρδιά μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που στη δύσκολη εποχή που ζούμε, χωρίς να με γνωρίζετε, βρίσκεστε εδώ για μένα. Μακάρι να μπορούσα να είμαι εκεί, να έβλεπα τα πρόσωπά σας ένα-ένα και να σας χάριζα ένα τεράστιο χαμόγελο. Γιάννης.